reluctantly crouched at the starting line. Engines pumping and thumping in time. The green light flashes, the flags go up. Churning and burning, they yearn for the cup. They deftly maneuver and muscle around. Fuel burning fast on an empty tank. Reckless and wild, they pour through the turns. Their prowess is potent and secretly stern. As they speed through the finish, the flags go down. The fans get up and they get out of town. The night is empty, except for one man still driving and striving as fast as he can. The sun has gone down and the moon is come up. And while there goes somebody left with him, and he's striving and striving. Και δήλωσε δεν θέλει κάνει. Μέγας κορυφός, Περιστέρκα. Είμαι ο πρωταθλητής του σημερινού τουρνουά. Κατά δοκιμαστικά είμαι ο καλύτερος και σήμερα, παιδιά, μένω τα καλή, το μεγάλο και το μικρό. Φορές, λίγες, μεν αλλά καλές, εντάξει, λάστιχα, ένα σετάκι χρειάζεται, τα έχω μέσα, θα βάλω την άλλη φορά. Αυτά, παιδιά, ευχαριστώ. Δεύτερος Ατούρης, όχι, δεύτερος ο Καπαρός, τρίτος Ατούρης. Από μηχανικά προβλήματα έχει το παιδί που έχει πρόβλημα, εντάξει, μια χαρά. Έχουμε και κάτι τέσσερα, τώρα έχει κλίνηση. Τέρμα για σήμερα, τα κουράσαμε πολύ. Όπως είπε και ο κύριος Καπαρός, τέρμα για σήμερα τα κουράσαμε πολύ. Σήμερα ήταν ωραία. Κάτω βάλω το δικό μου να... Κύριε Πλάκα, είχαμε διάφορα προβλήματα ηλεκτρικά. Ο Μπίλης σήμερα ήταν πολύ καλός. Του κύλησε η μέρα όπως ήθελε. Πρώτη φορά παίζουμε τόσο ωραία. Αρχικά είχαμε μηχανικά προβλήματα, ηλεκτρολογικά. Βέβαια μετά από την καλή επισκευή που έγινε στο αμαξάκι πάνω, τα προβλήματα λύθηκαν. Ήμασταν πολύ καλοί, πήγαμε πολύ ωραία στην πίστα. 2 τεπόζιτα συνεχόμενα, ούτε να σβήσει το εργαλείο. Ήτανε perfecto. Τα λάστιχα, παρόλο που ήταν σκληρά, φαγώθηκαν, όπως βλέπετε και εσείς εδώ. Κοιτάξτε εδώ φθορές που είχαμε ανάμεσα σε μονομαχίες. Το εργαλείο παρόλα αυτά δεν έχει πάθει τίποτα. Είναι και για άλλο ένα γύρο μπορώ να σας πω, κυρίες και κύριοι.
ευχαριστώ πολύ.